την άμεση πρόσληψη θρεπτικών συστατικών. Οι θερμίδες οι πολλές δεν έχουν να κάνουν σχέση με το πόσο πολύ τρώτε. Έχουν να κάνουν σχέση με το πόσο λάθος είναι το φαγητό που τρώτε. Αυτό θα πει πολλές θερμίδες. Δεν είναι το πόσο πολύ τρώμε, είναι το πόσο λάθος είναι το φαγητό που τρώμε. Μπορούμε να φάμε 100 γραμμάρια και να φάει ένας άλλος 1 κιλό και αυτός που τρώει 1 κιλό να παίρνει πολύ λιγότερες θερμίδες από αυτόν που τρώει 100 γραμμάρια. Οπότε λοιπόν ψάχνουμε ετικέτες, σύσταση τροφίμων και προσέχουμε από πού τα παίρνουμε να είναι όσο πιο φρέσκο είναι ένα προϊόν, τόσο πιο πολλά θρεπτικά συστατικά έχει. Λοιπόν, προχωράμε παρακάτω. Πάντα φυσικά τώρα όσο μιλάμε θα αφήνω και κάποιες απορίες, αλλά δεν μπορούμε λόγω χρόνου και λόγω ομιλητών να τα αναλύσουμε όλα. Λοιπόν, παιδική ηλικία είναι σε αυτή στην οποία παίρνουν τα θεμέλια. Όπως πηγαίνετε στο σχολείο και προσπαθείτε να είστε καλοί άνθρωποι, να έχετε φίλους, να κάνετε παρέα, να δημιουργείτε την ομαδικότητα και να μαθαίνετε κάποια πράγματα για να σπουδάσετε ή να εκπαιδευτείτε αυτό που θέλετε, έτσι λοιπόν και στη διατροφή βάζουμε βασικές αρχές, τις παίρνουμε από την παιδική ηλικία. Οπότε προσπαθούμε να καθόμαστε στο τραπέζι όλοι μαζί, να πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ με τους γονείς μας και να μαγειρεύουμε μαζί για να βλέπουμε πράγματα και να λύνουμε απορίες. Λοιπόν, η διατροφή λοιπόν πρέπει να είναι πλούσια σε θρεπτικά συστατικά, ισορροπημένη και οι θερμίδες να είναι σωστά κατανεμημένες. Αυτά που είπαμε προηγουμένως. Πολλά θρεπτικά συστατικά, φρούτα, λαχανικά, κρέας, όσπρια, δημητριακά, ισορροπημένη να έχει τα πάντα και οι θερμίδες να είναι σωστά κατανεμημένες σε όλη τη μέρα. Δεν τρώμε μόνο το βράδυ ή μόνο το μεσημέρι. Εδώ λοιπόν πρέπει να πούμε ότι όλοι μας ξέρουμε τη γνωστή πυραμίδα. Η γνωστή πυραμίδα διατροφική έχει κάποια σκαλοπάτια. Αυτά τα σκαλοπάτια ισχύουν στην παιδική ηλικία. Όσο μεγαλώνουμε πρέπει να γνωρίζουμε ότι τα σκαλοπάτια αυτά αλλάζουν. Δεν ισχύει αυτό που βλέπετε κάθε φορά στο κάθε στάδιο της ζωής του ανθρώπου. Αλλάζει η πυραμίδα ανάλογα με το τι ασχολούμαστε, αν είμαστε αθλητές ή οτιδήποτε, και αλλάζει φυσικά ανάλογα με αν έχουμε κάποια αρρώστια ή ανάλογα με την ηλικία. Άλλη διατροφή θέλει το παιδί για να μεγαλώσει, να ψηλώσει, να φτάσει στην εφηβεία, και άλλη διατροφή θέλει ο ενήλικας ο οποίος προσπαθεί να χάσει κιλά. Οπότε λοιπόν οι ποσότητες και ο συνδυασμός αλλάζει ανάλογα με την εκάστοτε χρονική περίοδο. Οι 6 ομάδες των τροφίμων είναι γαλακτοκομικά, που περιλαμβάνονται οτιδήποτε παράγωγο του γάλατος, τυριά και οτιδήποτε άλλο, ζυμαρικά και δημητριακά, λαχανικά, φρούτα, κρεατικά και τα γλυκά και τα λίπη. Που όλοι σας τα ξέρετε και τα αναλύσατε προηγουμένως. Λοιπόν, στα καθημερινά μας γεύματα πρέπει να παραμβάνουμε τρόφιμα από όλες τις ομάδες. Φυσικά, τι εννοούμε, μπορούμε να φάμε μπάμιες με κοτόπουλο, μπορούμε να φάμε και μπάμιες μόνες τους. Μπορούμε να φάμε φασολάκι με μοσχαράκι, μπορούμε να φάμε και φασολάκι μόνο του. Θα τρώμε πάντα μπριζόλα με σαλάτα, μπορούμε να φάμε όμως και μπριζόλα με σαλάτα και ρύζι, μπορούμε να φάμε και μπριζόλα ή σαλάτα σκέτη. Οπότε λοιπόν υπάρχει ένας συνδυασμός τροφίμων και μεμονωμένα μπορούμε να καταναλώσουμε αυτές τις ομάδες. Για να προσλαμβάνουμε λοιπόν όλα τα θρεπτικά συστατικά για την ανάπτυξη και για να δίνουμε ενέργεια στον οργανισμό. Σε αυτή την ηλικία χρειάζεται ενέργεια για την άσκηση, τα διαλύματά σας, τα παιχνίδια σας και οτιδήποτε αθλητική δραστηριότητα έχετε, και για το σχολείο σας, για το διάβασμα. Το καθημερινό διαιτολόγιο πρέπει να περιλαμβάνει 6 με 7 γεύματα. Θα έχουμε πάντα το πρωινό, το δεκατιανό, το μεσημεριανό, το απογευματινό, το βραδινό. Το δεκατιανό και το απογευματινό είναι συνήθως τα σνακ. Το πρωινό είναι το βασικό, δεν φεύγουμε ποτέ από το σπίτι χωρίς πρωινό. Πρωινά υπάρχουν πάρα πολλά, μπορούμε να φάμε ένα τόστ, μπορούμε να φάμε γάλα με κορφλέξ, μπορούμε να φάμε γιαούρτι, οτιδήποτε. Αλλά ποτέ κανείς δεν φεύγει από το σπίτι χωρίς το πρωινό. Ένας που θα πάει στο σχολείο χωρίς να έχει φάει πρωινό θα νηστάζει, θα δημιουργεί φασαρία στο μάθημα και δεν θα παρακολουθεί, οπότε δεν θα μπορεί να πάρει τις απαραίτητες γνώσεις. Και αυτός φυσικά που δεν θα έχει πάρει πρωινό δεν θα μπορέσει να διατηρεί το σώμα του σε ένα συγκεκριμένο επίπεδο, γιατί το πρωινό μας ξυπνάει και αρχίζει και ενεργοποιεί το μεταβολισμό. Οπότε το σημαντικότερο γεύμα απ' όλα είναι το πρωινό. Το δεύτερο σημαντικότερο μετά το πρωινό είναι ότι κάνουμε πολλά και μικρά γεύματα. Και προσέχουμε τα σνακ, το δεκατιανό και το απογευματινό, τι περιλαμβάνει. Πρέπει να είναι σωστά έξυπνα σνακ. Έχουμε φτάσει σε ένα σημείο που η ηλικία σας τώρα αυτή τη στιγμή έχουν τα πάντα, έχουν τις προδιαγραφές
που ονειρευόσασταν σαν γονείς και σαν παιδιά και τώρα μπορείτε να βρείτε τα πάντα. Οπότε δεν δικαιολογήστε να μην τρώτε ένα σωστό πρωινό. Ωραία. Το πρωινό μας γεύμα λοιπόν ενεργοποιεί το μεταβολισμό, γιατί είναι το πρώτο γεύμα που τρώμε μετά το βραδινό ύπνο και φυσικά παρέχει την ενέργεια για να είμαστε πιο αποτελεσματικοί στις δραστηριότητες μας. Εδώ πρέπει να πούμε ότι τα παιδιά που τρώνε πάρα πολλά γλυκά και πολλές σοκολάτες είναι συνήθως και τα πιο ανήσυχα στο σχολείο και αυτά που κάνουν τις περισσότερες συνταξίες. Και όταν εννοούμε γλυκά και σοκολάτες, μπορεί να είναι τα αναψυκτικά ή οτιδήποτε άλλο. Λέμε συνήθως κόβουμε αλάτι, ντομάτα, ζάχαρη ή οτιδήποτε και έρχονται και λένε κάποιες γυναίκες, μα εγώ δεν τρώω ούτε αλάτι ούτε ζάχαρη. Φυσικά και δεν παίρνει, γιατί αν αναλογιστείτε τα έτοιμα παρασκευάσματα που καταναλώνετε ημερησίως, ψωμί, μακαρόνια, οτιδήποτε, πόσο αλάτι, πόση ζάχαρη έχουν μέσα, θα δείτε ότι κάθε μέρα καταναλώνετε τουλάχιστον τριπλάσια με τετραπλάσια ποσότητα αυτών των συστατικών. Οπότε λοιπόν τα μετριάζουμε έως τα ελαχιστοποιούμε τελείως στη διατροφή μας και τα καταναλώνουμε αναγκαστικά από τα σύνθετα προϊόντα που χρησιμοποιούμε καθημερινά. Το δεκατιανό πρέπει να είναι ένα πολύ έξυπνο και ποιοτικό, οπότε ή διαλέγουμε από το κηλικείο αυτό το απαραίτητο ή θα πάρουμε από το σπίτι μας. Έχω προσέξει την τελευταία φορά που μίλησα στο σχολείο σας, σε μια τάξη είδα ότι τα παιδιά είχαν και φρουτοσαλάτα και σαλάτα και σαντουίτς και φρούτα. Συγχαρητήρια σε αυτά τα παιδιά, ήταν τρίτη δημοτικού και είδα ότι όχι αυτό που είπατε προηγουμένως Τετάρτη, Πέμπτη, ήδη και από πιο νωρίς έχω δει ευαισθητοποίηση. Όπως επίσης και συγχαρητήρια στο ότι είχε αλλάξει η νοοτροπία των γονιών και εκεί παλιά που ερχόντουσαν οι γυναίκες για να δούνε το σώμα τους, τώρα φέρνουν τα παιδιά τους και αμελούν τον εαυτό τους. Μπράβο, γιατί έχουν αλλάξει πάρα πολλά πράγματα και δυστυχώς ή ευτυχώς η κρίση έχει βοηθήσει πολλά. Λοιπόν, τα κυρίως γεύματά μας περιλαμβάνουν σαλάτα, επόμενα λαδερά, όσπρια, κρεατικά, θαλασσινά και πουλερικά. Το σνακ μας το απόγευμα, σε αυτή την ηλικία που είστε, θα προτιμάτε πάντα να πίνετε γάλα ή γιαούρτι το απόγευμα. Το πολύ το γάλα βοηθάει πάρα πολύ στο να ψηλώνετε και να κάνετε γερά οστά. Αυτή τη στιγμή χρειάζεστε πάρα πολλά γαλακτοκομικά προϊόντα. Ένα μικρό μυστικό είναι ότι θα παίρνετε εμπλουτισμένο γάλα πάντα για να βοηθάτε τα οστά σας και τυριά κίτρινα, που είναι περισσότερο ασβέστιο, βιταμίνη D, ε, K. Και φυσικά αυτά μαζί με την άθληση βοηθούν στο μέγιστο. Πριν τον ύπνο, πάντα προσπαθούμε να τρώμε ένα μικρό γεύμα. Δεν τρώμε πίτες, πίτσες και οτιδήποτε. Προσπαθούμε ό,τι πιο μικρό. Φυσικά και θα φάμε και μια πίτα, θα φάμε και την πίτσα μας και οτιδήποτε άλλο. Θα προσπαθήσουμε να είναι σωστά μαγειρεμένο. Μπορούμε να το φτιάξουμε μόνοι μας με τους γονείς μας. Μπορούμε να καθιερώσουμε μία φορά την εβδομάδα, να έχουμε μια ελεύθερη μέρα στην οποία θα φτιάξουμε μαζί με τη μητέρα μας είτε το χάμπουργκερ μας, το σουβλάκι μας ή οτιδήποτε άλλο, είτε θα κάνουμε ένα ωραίο γλυκό το οποίο θα το καταναλώσουμε στο σπίτι. Η υγιεινή διατροφή λοιπόν δεν σημαίνει ανησυχία για το τι θα φάω, ούτε στέρηση από τα αγαπημένα. Μπορούμε να φάμε παστίτσιο, πίτσα, οτιδήποτε, αρκεί να προσπαθήσουμε να το μαγειρέψουμε πιο καλά από ό,τι θα το παίρναμε από έξω. Θα πάρουμε το καλύτερο τυρί, δεν θα πάρουμε τυρί τελευταίας διαλογής. Θα πάρουμε το καλύτερο αλαντικό, δεν θα πάρουμε αλαντικό τελευταίας διαλογής. Μπορούμε να φτιάξουμε πίτσα με ζύμη ολικής αλέσεως. Οπότε λοιπόν δεν είναι ότι τα κόβουμε, τα φτιάχνουμε καλύτερα. Αυτό που είπαμε. Έλεγχος ποιότητας διατροφής. Και φυσικά το πρόβλημα όλο του έξω δεν είναι το τι τρώμε, είναι οι σάλτσες που περιέχουν για να καλύψουν την μη καλή ποιότητα των προϊόντων τους και να δώσουν γεύση σε αυτά που καταναλώνονται. Κάνουμε μικρές αλλαγές στα γεύματα που τρώμε, αρχίζουμε και τρώμε διάφορα πράγματα. Όταν δεν τρώγαμε όσπρια θα αρχίσουμε να το καταναλώνουμε και τώρα. Εκεί που δεν τρώγαμε π.χ. ρεβίθια θα προσπαθήσουμε να φάμε ρεβιθοκεφτέδες. Ή εκεί που τρώγαμε ρεβίθια άσπρα θα προσπαθήσουμε να τα φάμε κόκκινα. Αλλάζουμε λοιπόν τρόπο μαγειρέματος φαγητών και προσπαθούμε να καταναλώνουμε καλύτερα από παλαιότερα. Βάζουμε καινούργια πράγματα. Και το φαγητό μας βασικά πρέπει να γίνει η καθημερινή μας απόλαυση και να συμβάλλει στην καλύτερη ζωή μας. Προσπαθούμε λοιπόν το φαγητό να το κάνουμε ένα παιχνίδι, μια καθημερινότητα ωραία, να πηγαίνουμε σπίτι και να μην λέμε «Ωχ, τι έχουμε πάλι», να προσπαθούμε να έχουμε σωστά γεύματα καθ' όλη τη διάρκεια της μέρας και έτσι να βοηθάμε και τους γονείς μας και εμάς και στην υγεία μας και στην καλύτερη μας καθημερινότητα. Δεν ξέρω αν έχει κάποιος να ρωτήσει κάτι.
Στο τέλος, αν μπορέσουμε να κάνουμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πιστεύω να γίνει κατανοητός. Προσπάθησα να τα πω και θα γίνεται. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Μουράρη για την πολύ διαφωτιστική ομιλία του. Παρεπιπτόντως, να σας αναφέρω ότι η διατροφική πυραμίδα είναι έργο των παιδιών της 6ης Δημοτικού. Αξίζουν ένα χειροκρότημα γι' αυτό. Παρακαλώ πολύ την κυρία Κουβίδου να ανέβει στο βήμα, να μας αναπτύξει το θέμα υγιεινή διατροφή, δυνατή και αδύνατη τύπη. Γεια σας και από μένα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση να παρευρεθώ σε αυτή την ημερίδα σήμερα. Πιστεύω ότι αξίζει τον κόπο για να έχουμε όσο γίνεται πιο γερά παιδιά, που είναι ο στόχος όλων μας. Θα αναφερθώ λοιπόν και εγώ με τη σειρά μου στην υγιεινή διατροφή και όπως λέει και ο τίτλος, είναι μια αλυσίδα. Μια αλυσίδα που περιλαμβάνει δυνατούς και αδύνατους κρίκους. Οι δυνατοί κρίκοι είναι αυτοί που κρατάνε τη συνοχή της διατροφής μας, της υγείας μας και που μας δίνουν στο τέλος το αποτέλεσμα που ζητάμε. Ένα γερό, δυνατό, υγιές παιδί στο σώμα και στο νου. Οι αδύνατοι κρίκοι είναι αυτά που παρεμβαίνουν, προσπαθούν να διαλύσουν την αλυσίδα, να τη σπάσουν, να τη χαλάσουν, μας τραβάνε από εδώ και από εκεί, προσπαθώντας να χαλάσουν το οικοδόμημα που όλοι ψάχνουν. Εδώ έχουμε δύο εικόνες. Από τη μία πλευρά είναι αυτοί που έχουν ακολουθήσει την υγιεινή διατροφή και από την άλλη, όπως βλέπετε, τα αποτελέσματα μιλούν από μόνα τους. Στους δυνατούς κρίκους τώρα συμπεριλαμβάνονται αυτά που έχουν ήδη αναφέρει και τα παιδιά στην εργασία τους. Πρώτα απ' όλα, οι διατροφικές συνήθειες, το πρωινό, η ισορροπία στις διάφορες ομάδες των τροφών, η κατάλληλη ώρα και η έξυπνη πρόσληψη τροφών και γλυκών, ενώ στους αδύνατους κρίκους είναι τα επεξεργασμένα τρόφιμα, είναι η απομάκρυνσή μας από τη μεσογειακή διατροφή, η τηλεόραση και όλα αυτά βέβαια έχουν σαν αποτέλεσμα την παχυσαρκία. Αν σταθούμε στα πρώτα, η οικογένεια είναι ο ακρογωνιαίος λίθος για τις διατροφικές συνήθειες που θα έχει ένα παιδί. Είναι πολύ σημαντικό να μάθει από τη μικρή ηλικία να τρέφεται σωστά. Ακόμα κι αν της ανασχετεί και γκρινιάζει όταν του σερβίρουμε φασολάδα αντί για χάμπουργκερ ή ρεβίθια αντί για κοτομπουκές, κάποια στιγμή στη ζωή του θα τα αγαπήσει, θα τα ξαναφέρει στο μυαλό του και θα τρέφεται σωστά. Αν όμως μάθει από την παιδική ηλικία να τρώει γρήγορα, άτακτα, σε όποια ώρα θέλει και χωρίς να παίρνει τις απαραίτητες τροφές και τη σωστή διατροφή από την οικογένεια, δεν θα το μάθει ποτέ του στη ζωή ή τουλάχιστον θα το μάθει πολύ πολύ σπάνια. Το πρωινό, όπως αναφέραμε όλοι, είναι απαραίτητο. Είναι απαραίτητο και καθοριστικό γεύμα. Το σημαντικό είναι εδώ ότι πέρα από την ενέργεια που μας δίνει για τη φυσική μας άσκηση και για τις δραστηριότητες τις σωματικές, έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες οι οποίες είχαν επικεντρωθεί στη συγκέντρωση των μαθητών μέσα στο σχολικό περιβάλλον και στην απόδοσή τους στο σχολείο και βρέθηκε ότι από τις μελέτες που έγιναν στα παιδιά που δεν έπαιρναν πρωινό σε σχέση με αυτά που έπαιρναν, ήταν πολύ χαμηλότερη η σχολική επίδοση, δεν είχαν ταχύτητα απάντησης μεγάλη στα ερωτήματα του δασκάλου, όπως επίσης δεν είχαν και συγκέντρωση μέσα στην τάξη και παρουσίαζαν σε πολύ μεγάλο βαθμό στοιχεία υπερκινητικότητας και διάσπασης της προσοχής. Οπότε λοιπόν, πέρα από τη σωματική ενέργεια που μας δίδει το πρωινό, είναι σημαντικό και την νοητική απόδοση στο σχολείο. Τέλος, προστατεύει από την παχυσαρκία, αφού αποτρέπει τα παιδιά να παίρνουν εύκολα και γρήγορα συνάτα με το κηλικείο του σχολείου και βάζει σε λειτουργία το μεταβολισμό που αρχίζει από το πρωί. Η ισορροπία των τροφίμων και των ομάδων είναι πολύ σημαντικό. Χωρίζονται σε 5 για μας ομάδες οι τροφές. Ζυμαρικά, όσπρια, δημητριακά και ψωμί είναι στη μία, γαλακτοκομικά και γάλα στην επόμενη. Έχουμε το κρέας, το ψάρι και τα αυγά, τα φρούτα και τα λαχανικά και τέλος λίπη, έλαια και γλυκά. Αναφέρθηκε και είναι και ο ακρογωνιαίος μύθος της μεσογειακής διατροφής ότι όσο πιο πολλά καταναλώνουμε από την ομάδα των όσπριων, των δημητριακών, των λαχανικών και των φρούτων, τόσο πιο ισορροπημένη και πιο καλή είναι η διατροφή μας. Οι φυτικές ύλες είναι ένα άλλο κομμάτι που δεν πρέπει να ξεχνάμε και από την νηπιακή και την σχολική ηλικία πρέπει τα παιδιά να παροτρύνονται στην κατανάλωση φυτικών υλών. Οι φυτικές ύλες ξέρουμε όλοι ότι περιέχονται στα φρούτα, στα λαχανικά, στους τυρούς καρπούς, στα όσπρια,
εκτός από το ότι βοηθάει στην παλισσιαρχία και στο μην παίρνει πολύ βάρος, ένα πολύ σημαντικό κομμάτι που το βλέπουμε πολύ συχνά εμείς στη σχολική ηλικία και είναι ένα μεγάλο πρόβλημα για τα παιδιά είναι η δυσκολιότητα. Πάρα πολλά παιδιά πραγματικά τυραννιούνται στην ηλικία αυτή και καταφεύγουν στον γιατρό για συμβουλές, ενώ θα μπορούσαν να είχαν λύσει το πρόβλημα οι ίδιοι οι γονείς τους, αν κατάφεραν να βάλουν όρια στη διατροφή και να τους περάσουν και να τους δώσουν να καταλάβουν το πόσο σημαντικό είναι να τρώνε φυτικές ύλες καθημερινά. Η κατάλληλη ώρα, τα συγκεκριμένα γεύματα και οι συγκεκριμένες ώρες είναι επίσης πολύ σημαντικό κομμάτι και ένας κρίκος άρρηκτος στην αλυσίδα της διατροφής. Δεν πρέπει να τρώμε άτσαλα, δεν πρέπει να τρώμε στα όρθια, δεν πρέπει να τρώμε ό,τι ώρα θέλουμε, ό,τι θέλουμε. Πρέπει να βάλουμε ένα πρόγραμμα στον οργανισμό, γιατί δυστυχώς ο οργανισμός έχει μάθει να δουλεύει σαν ρολόι και θέλει συγκεκριμένες ώρες, συγκεκριμένα πράγματα για να δουλεύει σωστά. Από εκεί και πέρα, επειδή τα γλυκά είναι μία απαραίτητη νότα στη ζωή των παιδιών, δεν μπορούμε να τα απαλείψουμε εντελώς, να μην υπάρχουν γλυκά. Πρέπει να τους προσφέρουμε έξυπνα γλυκά και στην κατάλληλη ώρα. Είναι πολύ σημαντικό να μην παίρνουν γλυκά πριν το φαγητό τα παιδιά ή με άδειο στομάχι, γιατί πέρα από την γνωστή ρίση να τους κόψει την όρεξη, με το να καταναλώσουν γλυκά με άδειο στομάχι, εκρίνεται μεγάλη ποσότητα ινσουλίνης από το πάγκρεας, κινητοποιεί το μεταβολισμό με τέτοιο τρόπο ώστε να αποφεύγει τις ουσίες που παίρνει σαν λίπος και όχι σαν ενέργεια. Τα γλυκά λοιπόν που τρώμε πριν το φαγητό ή με άδειο στομάχι παχαίνουν περισσότερο από ό,τι τα γλυκά που θα τρώγαμε μετά το φαγητό. Είναι επίσης σημαντικό τα γλυκά αυτά να είναι όσο γίνεται καλύτερης ποιότητας και μάλιστα να αποφεύγονται τα γλυκά που παραμένουν πολλές ώρες στο στόμα, τα φιτιτζούλια, οι καραμέλες. Όπως λένε και οι γεροντοί, ότι είναι καλύτερα να φας μία πάστα στα γρήγορα παρά να γλύψεις ένα φιτιτζούρι μισή ώρα. Γιατί αυτό καταστρέφει και τα δόντια και τα ούλα και προκαλεί μεγαλύτερη διαταραχή στο μεταβολισμό μας. Και πάντα βέβαια μετά το γλυκό να ξεπλένουν το στόμα τους με νερό αν είναι έξω ή αν είναι στο σπίτι να βοηθήσουν τα δόντια τους. Θα πει και ο συνάδελφος ο Βεντίατος αυτά. Τέλος, να περάσουμε στους αδύνατους κρίκους της διατροφής. Εδώ έχουμε την εικόνα με ένα χάμπουργκερ που είναι απαγορευμένο. Βέβαια, μπορούμε να κάνουμε και μόνοι μας χάμπουργκερ, όπως είπε και ο κ. Μωράρης. Μπορούμε να κάνουμε στο σπίτι μας με τα παιδιά μας με καλό κρέας, με καλό ψωμί, με καλές σαλάτες, ένα χάμπουργκερ, να μην τους το απαγορεύσουμε εντελώς. Γιατί έχει βρεθεί ότι όσο πιο πολλά επεξεργασμένα τρόφιμα και ήδη κατασκευασμένα παίρνουμε, τόσο μεγαλύτερη είναι η επιβάρυνση που υφίσταται η υγεία μας. Τα επεξεργασμένα τρόφιμα περιέχουν πάρα πολλά συντηρητικά. Εκτός από τα συντηρητικά, περιέχουν πάρα πολλά βελτιωτικά της γεύσης, της οσμής, της μυρωδιάς δηλαδή, της εμφάνισης, χρωστικές και άλλες πάρα πολλές ουσίες καθαρά χημικές. Δηλαδή, η μυρωδιά που παίρνουμε από τη φράουλα σε ένα υλικό δεν είναι φράουλα, αλλά είναι μυρωδιά φράουλας που έχει γίνει χημικά. Το μπέικον που μπορεί να μυρίζει σε μία σάλτσα που λέει barbecue δεν είναι μπέικον που μυρίζει, αλλά είναι μυρωδιά από καμένο λίπος. Όλα αυτά είναι χημικά επεξεργασμένα και οι επιδράσεις και οι επιπτώσεις στον οργανισμό είναι τεράστιες. Δεν φαίνονται άμεσα, αλλά δρούν αθρηστικά και φαίνονται με τα χρόνια. Έτσι λοιπόν έχουμε βρει και έχουν γίνει πάρα πολλές μελέτες που δείχνουν ότι τα άτομα που καταναλώνουν φαγητό επεξεργασμένο σε μεγάλη συχνότητα μέσα στην εβδομάδα εμφανίζουν αργότερα σε μεγαλύτερο ποσοστό νοσήματα φθοράς, όπως είναι οι καρδιοπάθειες, αγκιακές παθήσεις, παθήσεις στεφανιαίων αγκίων, έχουν τάση για διαβήτη τύπου 2 ενηλίκων, ενώ δρούν ως δυνητικά καρκινογόνα με αποτέλεσμα να αυξάνουν την πιθανότητα εμφάνισης καρκίνου στην ενήλικο ζωή. Ένα όμως πολύ σημαντικό κομμάτι που αυτό το βλέπουμε τα τελευταία χρόνια πάρα πολύ συχνά εμείς οι παιδίατροι, είναι ότι όλα αυτά τα προϊόντα αλλάζουν το ανοσολογικό σύστημα του παιδιού. Μετατρέπουν και μεταβάλουν τις δυνάμεις του να παλέψει ενάντια στους ιούς, της λοιμώξης και στα διάφορα κρυολογήματα, με αποτέλεσμα ένα παιδί που καταναλώνει περισσότερες τροφές συντηρημένες και επεξεργασμένες να έχει μεγαλύτερη πιθανότητα να προσληφθεί από τις διάφορες λοιμώξεις. Ένα άλλο επίσης πολύ σημαντικό κομμάτι που το βλέπουμε και αυτό πολύ συχνά τα τελευταία χρόνια είναι η προδιάθεση που θέτουν σε αλλεργίες. Όλο ένα και πιο πολλά παιδιά, αυτό έχετε δει και εσείς στην καθημερινότητά σας, προσβάλλονται από αλλεργίες
εμφανίζουν μεγαλύτερη διάθεση προς αλλεργίες και όλα αυτά είναι άρρηκτα συνδεδεμένα με τις χημικές ουσίες που περιέχουν τα επεξεργασμένα προϊόντα. Το δεύτερο σημαντικό κομμάτι των αδύνατων κρίκων, θα λέγαμε, είναι η απομάκρυνση από τη μεσογειακή διατροφή. Είναι ένα κληροδότημα που μας άφησαν οι προηγούμενες γενιές, οι παππούδες, οι γιαγιάδες, οι προγιαγιάδες μας, και εμείς αντί να το εντάξουμε και να το αναπτύξουμε παραπάνω στην καθημερινότητά μας και να το μεταφέρουμε στα παιδιά μας με έξυπνα τρίκ και έξυπνες λύσεις, ώστε να μάθουν να τρώνε τα πάντα από αυτά που είναι απαραίτητα, το αφήσαμε για πολλά χρόνια στην άκρη, υιοθετήσαμε ένα δυτικού τύπου πρότυπο διατροφής, υιοθετήσαμε αμερικάνικες συνήθειες. Βέβαια, σε αυτό δεν φταίμε μόνο εμείς. Μας ήταν και πολύ αρεστή η εικόνα από την τηλεόραση να τρώμε χάμπουργκερ, να περνάμε το αυτοκίνητο από το Mac Drive και να παίρνουμε το χάμπουργκερ με τη σακούλα ή να καθόμαστε να τρώμε chips μπροστά στην τηλεόραση. Ήταν μια εικόνα που προωθούσαν όλα τα μέσα μαζικής ενημέρωσης και όλες οι δυτικού τύπου διατροφές και κατάφεραν εμάς που είχαμε αυτό το όπλο στα χέρια μας και ήμασταν οι μακροβιότεροι άνθρωποι στον κόσμο και οι λιγότερο παχύσαρκοι να μας αλλάξουν την εικόνα και να γίνουμε πρώτοι σε παχυσαρκία και να υιοθετήσουμε τα δικά τους πρότυπα. Ευτυχώς τα τελευταία χρόνια και λίγο σε αυτό συντέλεσε και η κρίση, πρέπει να πω, τον τελευταίο καιρό, έχουν αρχίσει πάλι να ξανααλλάζουν οι διατροφικές συνήθειες, έχουν ξαναμπεί τα όσπρια στο τραπέζι, έχουν σταματήσει οι μαμάδες να ψωνίζουν προπαρασκευασμένα και κατεψυγμένα προϊόντα που τα βάζουν στο φούρνο μικροκυμάτων και έχουν σταματήσει να σταματάνε στο σπανό για μεσημεριανό γεύμα αντί να μαγειρεύουν στο σπίτι τους. Δεν θα εστιάσω, δεν θα ξαναπώ πάλι τι χρειάζεται να τρώμε και όλες τα χαρακτηριστικά της μεσογειακής διατροφής. Νομίζω τα παιδιά τα είπαν από την πρώτη στιγμή μόνα τους και τα έχουμε πλέον έτσι καταλάβει, αρκεί να μας μείνουν και στο κεφάλι φεύγοντας από εδώ και να τα ξαναφέρνουμε στη λίμνη μας όποτε πάμε να μαγειρέψουμε κάτι ή να ψωνίσουμε κάτι. Η μεγάλη ζημιά γίνεται όμως σε όλη αυτή την αλλαγή που έχει επέλθει μέχρι τώρα και σε όλη την πορεία μας στην καθημερινή από την τηλεόραση. Πέρα από το ότι μας βομβαρδίζει με εικόνες, με διαφημίσεις, με έναν τρόπο ζωής που θέλει να εξυπηρετήσει συμφέροντα εταιριών, συμφέροντα διατροφικά της μεγάλης βιοτεχνολογίας τροφίμων που έχει αναπτυχθεί τα τελευταία χρόνια, έχει βρεθεί ότι το να καθυλώσεις το άτομο μπροστά στην τηλεόραση και να τρώει είναι το πιο καταθλιπτικό. Σε μελέτες που έχουν γίνει από την Αμερικάνικη Κοινωνική Εταιρεία, φαίνεται ότι τα παιδιά που τρώνε μπροστά στην τηλεόραση έχουν μια πιθανότητα να αναπτύξουν παχυσαρκία 2% ανά ώρα τηλεθέασης. Δηλαδή, αν ένα παιδί βλέπει 2 ώρες κάθε μέρα τηλεόραση για 7 μέρες την εβδομάδα, έχει πιθανότητα να γίνει 14 φορές πιο παχύσαρκο από ένα άλλο που δεν βλέπει. Οπότε αυτό πρέπει να το βάλουμε στο μυαλό μας. Δεν τρώμε ποτέ μπροστά στην τηλεόραση, διότι βέβαια δεν μπορούμε να φάμε φασολάδα μπροστά στην τηλεόραση. Θα φάμε ή πατάτες τηγανιτές, ή θα φάμε κοτοπικές απλαγούδες, ή θα φάμε χάμπουργκερ και σουβλάκι στο χέρι. Ούτε μπορούμε να τρώμε σαλάτα που θα τρέχει το λάδι γύρω-γύρω. Οπότε καταφέρνουμε και σε κακή ποιότητα φαγητό και σε χαμηλή θερμιδικής αξίας. Και βέβαια η καθήλωση και η αποκάβλωση μπροστά στην τηλεόραση αυξάνει την πιθανότητα παχυσαρκίας. Τι είναι όμως η παχυσαρκία από όλα αυτά που είπαμε, τα λάθη που κάνουμε μας οδηγούν? Η παχυσαρκία είναι η συσσόρευση λίπους κάτω από τον υποδόριο ιστό. Αυτό που βλέπουμε. Τα χοντρά τα μαγουλάκια, τα ωραία τα μπρατσάκια, τα παχουλά τα ποδαράκια, τα οποία με τον καιρό γίνονται μεγάλη κοιλιά, γίνονται γλουτί στις γυναίκες τεράστιοι, γίνεται βασιλινοειδές προσωπείο από το πολύ λίπος. Είναι βέβαια και οι καταβολές που είχαν οι γιαγιάδες μας και οι παππούδες μας με το μεταπολεμικό σύνδρομο που δάχτηκαν όλα τα παιδιά μικρά μεγάλα τροφαντά και στρουπουλά και σιγά σιγά και αυτό κληροδοτήθηκε στις επόμενες γενιές. Πιστεύω ότι λίγο έχει αρχίσει να αλλάζει αυτό. Παραμένει όμως ο στόχος των πιο πολλών γιαγιάδων κυρίως ένα παχουλό παιδί, ένα γεμάτο παιδί με τα μαγουλάκια του. Πέρα από αυτό όμως που βλέπουμε στην εξωτερική εικόνα και που αυτό είναι το πρώτο αντίκτυπο της παχυσαρκίας, είναι πολύ σημαντικό και πολύ αξίζει τον κόπο να ξέρουμε ότι υπάρχει και το λίπος που συγκεντρώνεται γύρω από τα όργανα, μέσα στο σώμα και που δεν το βλέπουμε. Υπάρχει το περικαρδιακό λίπος που επιβαρύνει τη λειτουργία της καρδιάς, υπάρχει το περινεφρικό λίπος, υπάρχει η λιπώδης διείδρυση του ύπατος και όλα αυτά έχουν βέβαια πολύ μεγαλύτερες επιβλαβείς επιπτώσεις στην υγεία μας.
Πάρα πολλές φορές μου συμβαίνει να στείλω ένα παιδί για να κάνει έναν έλεγχο. Με υπερηχογράφημα κοιλιάς για κάποιο λόγο και αντί να έχω ευρήματα κοιλιά του, αυτό που μου γράφει ο ακτινολόγος είναι υπόδειξη διήθηση του ύπατος. Φανταστείτε ένα παιδί 7 χρονών, 6, 9, 10, το σηκώσει του αντί να του λέει σε εργοστάσιο μεταβολισμού να μεταβολίζει τις τροφές που τρώει και να τις κάνει ενέργεια θρεπτικά συστατικά, να έχει παγώσει από το λίπος που έχει μαζευτεί ανάμεσα στα λεμφακεία και ανάμεσα στα κύτταρά του και να μην δουλεύει σωστά και να συσσωρεύει μόνο λίπος. Είναι λοιπόν η παχυσαρκία μια πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση να φτάσουμε σε αυτή. Και τι ονομάζουμε παχυσαρκία? Ο δείκτης μάζας σώματος μας δίνει και τον ορισμό. Ο δείκτης μάζας σώματος, όπως βλέπετε και στη διαφάνεια, είναι το σωματικό βάρος του ατόμου προς το τετράγωνο του ύψους του. Ανάλογα με τον αριθμό που βγάζουμε, αν είναι μέχρι 18,5 είναι αδύνατο, αν είναι από 18,5 έως 25 είναι το συλλογικό βάρος, 25 με 30 είναι το υπέρβαρο και πάνω από 30 είναι το παχύσαρκο. Η παχυσαρκία πάλι έχει μια ταξινόμηση σε ίδια μέτρα και σοβαρή και όσο πιο σοβαρή είναι η παχυσαρκία, τόσο μεγαλύτερες είναι οι επιπτώσεις στην υγεία της. Τα ελληνόπουλα πλέον κατέχουν το αρνητικό, την αρνητική πρωτιά να είναι πρώτα στον πλανήτη σε παχυσαρκία. Έχει βρεθεί ότι 40% των παχύσαρκων παιδιών και 70% των παχύσαρκων εφήβων θα γίνουν παχύσαρκοι στην γενική του ζωή. Είναι λοιπόν πολύ θλιβερή αυτή η πρωτιά και πρέπει να κάνουμε τα αδύνατα δυνατά, ξεκινώντας μέσα από τα σχολεία, μέσα από το σπίτι, μέσα από την οικογένεια, να ανατρέψουμε αυτά τα ποσοστά. Η παχυσαρκία, εκτός του ότι έχει δράσεις στην εικόνα του παιδιού και σε όλες τις δραστηριότητές του, συντελεί στην αύξηση των συνδικών και των πιθανότητων του πρόωρου θανάτου. Ποια είναι όμως τα αίτια της παχυσαρκίας στα παιδιά και στους μεγάλους? Πάρα πολλοί γονείς έρχονται στο ιατρείο και μου λένε: το παιδί μου πάχυνε, μήπως έχει θηροειδή? Γιατρέ, το παιδί μου πάχυνε, μήπως έχει πρόβλημα με τις ορμόνες του? Όχι. Ένα πολύ μικρό ποσοστό οφείλεται σε οργανικά αίτια. Ένα πολύ μικρό ποσοστό παιδιών έχει θηροειδή. Υπάρχει, όχι ότι δεν υπάρχει. Υπάρχουν γενετικά σύνδρομα, υπάρχουν σύνδρομα ορμονικά. Αλλά αυτά είναι λίγα, ελάχιστα. Το μεγάλο